Είμαι παθολόγος και εξειδικευμένος διαβητολόγος, μέλος του Διαβητολογικού Κέντρου και Κλινικής του Νοσοκομείου Υγεία. Σήμερα έχω τη χαρά να σας μιλήσω για τη συμβολή των σύγχρονων τεχνολογικών εξελίξεων στην παρακολούθηση και θεραπεία του σαχαρόζου διαβήτη. Όπως γνωρίζουμε, όταν ο σαχαρόζου διαβήτης δεν ρυθμίζεται σωστά, στην εξελικτική του πορεία μπορεί να προκαλέσει μάκρο- και μικροαγγειακές επιπλοκές. Βλέπουμε το 1993 είναι μια χρονιά σταθμός για το σαχαρόδι διαβήτη, καθώς γίνεται η πρώτη ανακοίνωση του τρόπου με τον οποίο μπορούν να προληφθούν επιπλοκές του σαχαρόδι διαβήτη. Είναι περίφημη μελέτη DCCT και βλέπουμε εδώ τη σχετική δημοσίευση στο New York Times. Η DCCT έδειξε ότι η καλή γλυκαιμική ρύθμιση, η επίτευξη δηλαδή γλυκοζηλωμένης αιμοσφαιρίνης κάτω από το 7%, η οποία επιτεύχθηκε μέσω εντατικοποιημένης θεραπείας του σαχαρόζου διαβήτη, είχε ευεργετική επίδραση στις μικροαγγειακές επιπλοκές. Ακολούθησαν αντίστοιχες μελέτες που απέδειξαν αντίστοιχα αποτελέσματα τόσο σαχαρόδι διαβήτη τύπου 2. Η συνέχεια της μελέτης DCCT, η EDIC, απέδειξε ότι μακροπρόθεσμα η καλή ρύθμιση του ζαχάρου μπορεί να μειώσει και τον κίνδυνο των μακροαγγειακών επιπλοκών, δηλαδή του εμφράγματος του μυοκαρδίου, του αγγειακού εγκεφαλικού επεισοδίου ή του θανάτου από καρδιαγγειακό νόσο. Καλή ρύθμιση του ζαχάρου όμως δεν σημαίνει μόνο η πρόληψη των επιπλοκών, αλλά και καλή ποιότητα ζωής. Όπως δείχνουν όλες οι μελέτες, τα άτομα που έχουν καλή γλυκαιμική ρύθμιση μπορεί να έχουν πολύ καλύτερη ποιότητα ζωής, όπως καταδεικνύουν οι αντίστοιχες μελέτες που αξιολογήθηκαν άτομα με σαχαρόδι διαβήτη. Η προϋπόθεση για την επίτευξη καλής γλυκαιμικής ρύθμισης είναι η μίμηση όσο το δυνατόν καλύτερα της φυσιολογικής έκρησης της ινσουλίνης από το πάγκρεας. Όπως βλέπουμε εδώ, τα επίπεδα της γλυκόζης παράλληλα με τα επίπεδα της ινσουλίνης αυξομειώνονται εκατοντάδες φορές μέσα σε ένα 24ωρο. Επίσης πρέπει να τονιστεί ότι τα επίπεδα του σαχάρου στον άνθρωπο είναι ρυθμισμένα σε πάρα πολύ στενά επίπεδα. Αν υποθέσουμε ότι το σύνολο της κυκλοφορούσας γλυκόζης στο αίμα είναι μόλις 4 γραμμάρια, μπορούμε να αντιληφθούμε πόσο πολύ μπορεί να επηρεάσει η κατανάλωση υδατανθράκων όσον αφορά τα επίπεδα του σαχάρου. Ένα κουταλάκι δηλαδή ζάχαρη είναι διαλυμένο σε 4 λίτρα αίματος. Έτσι, ένα γεύμα πλούσιο σε υδατάνθρακες, όπως αυτό που βλέπετε στην εικόνα, αν δεν καλυφθεί επαρκώς με ινσουλίνη, μπορεί να πολλαπλασιάσει την τιμή του ζαχάρου στο αίμα. Το ένα κουταλάκι δηλαδή ζάχαρη να γίνει 3-4, που αντιστοιχούν σε τιμές γλυκόζης 300-400 μιλιγκράμμα αντιέλ αντιστοίχως. Τα επίπεδα της γλυκόζης όμως επηρεάζονται από πάρα πολλούς παράγοντες. Η έμεινος ρύση, η άσκηση, κάθε μορφή στρες, η φαρμακευτική αγωγή, η εγκυμοσύνη, οι διάφορες ασθένειες μπορούν να επηρεάσουν σε πολύ μεγάλο βαθμό το σάχαρο. Βλέπουμε εδώ ενδεικτικά πώς το στρες ή η χρήση φαρμάκων, όπως για παράδειγμα τα γλυκοκορτικοειδή, μπορούν να αυξήσουν την υπατική παραγωγή γλυκόζης και αντιστοίχως τις ανάγκες της ινσουλίνη. Η υπατική παραγωγή γλυκόζης μπορεί από 0,3 έως 1 μιλιγκράμμα ένα κιλό βάρος ανά λεπτό, που είναι συνήθως, προκειμένου να καλυφθεί η ανάγκη του εγκεφάλου σε γλυκόζη, μπορεί να εκτιναχθεί στα 10 με 15 μιλιγκράμμα ένα κιλό βάρος ανά λεπτό. Οι ποσότητες της ινσουλίνης για την κάλυψη των βασικών αναγκών είναι διαφορετικές σε κάθε άνθρωπο. Στη συγκεκριμένη μελέτη βλέπουμε άτομα διαφόρων ηλικιών, από 3 έως και μεγαλύτερο από 60 ετών, και βλέπουμε πόσο μεγάλη διαφορά υπάρχει στις ανάγκες της ινσουλίνη. Αυτό καθορίζεται από πάρα πολλούς παράγοντες. Είναι σημαντικό να υποθεί ότι τα άτομα που βρίσκονται στην εφηβεία έχουν πολύ μεγάλη ανάγκη σε ινσουλίνη, δεδομένου της ύπαρξης πολλών αντιρροπιστικών προς την ινσουλίνη ορμονών, όπως είναι η αυξητική ορμόνη. Από όλα αυτά αντιλαμβανόμαστε ότι η χορήγηση ινσουλίνης και αντίστοιχα η εκτίμηση της τιμής της γλυκόζης με ακρίβεια και αξιοπιστία αποτελούν απαραίτητες προϋποθέσεις για την επαρκή ρύθμιση του σαχαρόδους διαβήτη. Εδώ θα αναλύσουμε το ρόλο της τεχνολογίας αναφορικά με την παρακολούθηση της γλυκόζης. Οι πολλές δεκαετίες ο τρόπος που παρακολουθείται η γλυκόζη ήταν μια δύσκολη υπόθεση. Στις αρχές της δεκαετίας του 80 ή τη δεκαετία του 70, ο μοναδικός τρόπος εκτίμησης του σαχάρου στο αίμα ήταν μέσω φλεβοκέντησης και διαμέσου του ελέγχου της γλυκόζης στα ούρα. Όπως καταλαβαίνετε, ήταν πάρα πολύ δύσκολο ένας άνθρωπος να γνωρίζει αν είναι επαρκώς ρυθμισμένος καθ' όλη τη διάρκεια του 24ωρου και οι συγκεκριμένες μέθοδοι είχαν πάρα πολλά προβλήματα. Στις αρχές της δεκαετίας του 80 εμφανίστηκαν τα πρώτα μηχανήματα αυτοπροσδιορισμού του ζαχάρου. Ήταν μια πραγματική επανάσταση,
Αλλά παρόλα αυτά, οι ειδικοί εκείνης της εποχής θεώρησαν οτιδήποτε καινούργιο, δηλαδή το συγκεκριμένο τρόπο μέτρησης του σαχάρου, ως αναξιόπιστο, καθώς διέφερε φυσικά η τιμή της γλυκόζης στο περιφερικό αίμα, με την τιμή της γλυκόζης που μπορούσε κάποιος να λάβει διαμέσου της φλεβοκέντης, από το φλεβικό δηλαδή αίμα. Στη δεκαετία του 90, τα μηχανάκια αυτά αρχίζουν και καθιερώνονται σταδιακά και πραγματικά ο τρόπος ζωής των ανθρώπων με διαβήτη αλλάζει. Ένας άνθρωπος με διαβήτη μπορεί πλέον, όποτε θέλει, μέσα σε διάστημα αρχικά λίγων λεπτών και συνέχεια λίγων δευτερολέπτων, να γνωρίζει τι τιμή σαχάρου έχει ανά πάσα στιγμή. Και αυτό, όπως καταλαβαίνετε, ήταν πάρα πολύ σημαντικό. Πολλοί θεωρούν ότι η ανακάλυψη των μηχανημάτων αυτοπροσδιορισμού του ζαχάρου αποτελεί τη μεγαλύτερη ανακάλυψη μετά την ινσουλίνη. Τα σύγχρονα μηχανήματα δίνουν τη δυνατότητα λήψης φωτογραφιών, που μπορεί να βοηθήσει έναν άνθρωπο με σαχαρόδη διαβήτη, όσο και έναν γιατρό, να αντιληφθεί γιατί οι διάφορες τιμές του ζαχάρου αυξομειώνονται, και είναι ένα πολύ καλό διδακτικό εργαλείο, προκειμένου να έχουμε καλύτερη ρύθμιση του ζαχάρου, ειδικά μετά τα γεύματα. Παρ' όλα αυτά, η καθημερινότητα των ανθρώπων με σαχαρόδη διαβήτη μπορεί να γίνει πολύ δύσκολη, γιατί, όπως καταλαβαίνετε, είναι πολύ δύσκολο να γίνει μια αντίστοιχη μέτρηση από ένα έφηβο σε ένα νυχτερινό κέντρο. Τα παιδιά, επίσης, έχουν πολύ μεγάλο πρόβλημα με τις μετρήσεις, καθώς το τρύπημα του δαχτύλου πάντα είναι επώδυνο. Και γνωρίζουμε, όσοι ασχολιόμαστε με το σαχαρόδη διαβήτη, πόσο δύσκολο είναι να αναθεωρηθούν όλες αυτές οι μετρήσεις με ακρίβεια, προκειμένου να δώσουμε τις κατάλληλες οδηγίες στους ανθρώπους με διαβήτη. Ο προβληματισμός από τις συνεχείς μετρήσεις οδήγησε σταδιακά στην ανακάλυψη των συστημάτων συνεχούς καταγραφής της γλυκόζης, που ήταν η επόμενη μεγάλη επανάσταση. Βλέπουμε εδώ διάφορα συστήματα. Έχουμε συστήματα που μπορούν να υπολογίσουν το ζάχαρο κατ' επίκληση, ανά πεντάλεπτο, ακόμα και ανά ένα λεπτό, και να αποστείλουν τις αντίστοιχες πληροφορίες στο κινητό τηλέφωνο ενός ανθρώπου με διαβήτη. Οι συσκευές συνεχούς καταγραφής και παρακολούθησης της γλυκόζης αποτελούνται από έναν αισθητήρα συνεχούς μέτρησης της γλυκόζης υπό μορφή υποδόρου καθετήρα. Η μέτρηση γίνεται με την ενζυμική μέθοδο οξυδάσης της γλυκόζης και οι μετρήσεις γίνονται ανά 1 έως 5 λεπτά. Ένα πομπό μεγέθους νομίσματος, ο οποίος είναι συνδεδεμένος με τον καθετήρα, αισθητήρα και στερεώνεται στο δέρμα με αυτοκόλλητη ταινία. Και μια συσκευή παρακολούθησης, μόνιτορο, το οποίο μπορεί να είναι συνήθως η οθόνη ενός κινητού τηλεφώνου. Όταν η συνεχή καταγραφή της γλυκόζης συνεργάζεται με αντλία ινσουλίνης, τότε η οθόνη της αντλίας χρησιμοποιείται ως μόνιτορ. Εδώ βλέπουμε ένα σύστημα καταγραφής της γλυκόζης χωρίς συσκευή παρακολούθησης, τυφλό δηλαδή, το οποίο είναι πολύ χρήσιμο για διάφορες κλινικές μελέτες, καθώς βλέπουμε κατά τη διάρκεια μιας ολόκληρης εβδομάδας την αυξομοίωση των τιμών του ζαχάρου κατά τη διάρκεια της νύχτας, κατά τη διάρκεια της ημέρας. Και όπως καταλαβαίνετε, είναι ο μοναδικός αξιόπιστος τρόπος να αξιολογήσουμε θεραπείες για το διαβήτη. Μεγάλη επανάσταση, τα συστήματα συνεχούς καταγραφής της γλυκόζης με φάνες δεδομένων κατ' επίκληση. Η μέτρηση του σαχάρου γίνεται μέσω σάρου στο αισθητήρα με τη συσκευή ανάγνωσης. Δεν απαιτείται βαθμονόμηση με τρύπημα στο δάχτυλο. Η διάρκεια ζωής του αισθητήρα είναι 14 ημέρες. Παράλληλα, το σύστημα εμφανίζει την τρέχουσα τιμή της γλυκόζης, ένα βέλος τάσης που δεικνύει την κατεύθυνση της μεταβολής της γλυκόζης και ένα γράφημα γλυκόζης των τελευταίων 8 ωρών. Βλέπετε εδώ την εικόνα που έχει ένας άνθρωπος με διαβήτη όταν κάνει μία μέτρηση. Εκτός από την τρέχουσα ένδυση της γλυκόζης, βλέπει το γράφημα της γλυκόζης των τελευταίων 8 ωρών, καταλαβαίνει δηλαδή τι έχει προηγηθεί, και τα περίφημα βέλη τάσης, τα οποία δείχνουν ταχύα αύξηση της γλυκόζης, μέτρια αύξηση της γλυκόζης και αντίστοιχα μικρή ή μεγάλη μείωση της γλυκόζης. Μέσω αυτού του βέλου τάσης μπορεί ένας άνθρωπος με διαβήτη να καταλάβει τι μπορεί να συμβεί στη συνέχεια. Εδώ βλέπουμε ένα σύστημα παρακολούθησης της γλυκόζης σε πραγματικό χρόνο. Χρησιμοποιείται ως μόνιτορ το κινητό τηλέφωνο μέσω ειδικού προγράμματος. Ένας άνθρωπος με διαβήτη ανά πάσα στιγμή βλέπει την τρέχουσα τιμή της γλυκόζης, το βέλος τάσης της γλυκόζης και αντίστοιχα το γράφημα γλυκόζης των προηγούμενων ωρών. Είναι μεγάλη επανάσταση το ένα νέο δεδομένο γλυκόζης ανά λεπτό. Πολύ σημαντικό επίσης είναι το γεγονός ότι μπορούν να τεθούν και συναγερμοί για τα υψηλά ή χαμηλά σάχαρα. Ένας άνθρωπος δηλαδή, κατά τη διάρκεια της νύχτας, μπορεί ξαφνικά να χτυπήσει το τηλέφωνό του
να τον αφυπνίσει, ειδοποιώντας τον ότι το σάχαρο είτε είναι χαμηλό είτε πρόκειται να πέσει. Αποφεύγονται έτσι υπογλυκαιμίες και αντίστοιχα υπεργλυκαιμικά επεισόδια. Πολύ μεγάλη επανάσταση είναι επίσης η δυνατότητα απομακρυσμένης παρακολούθησης των επιπέδων της γλυκόζης από επαγγελματίες υγείας σε πραγματικό χρόνο, ακόμα και από απόσταση. Έτσι, ένας γονιός μπορεί να παρακολουθεί τις τιμές της γλυκόζης του παιδιού του βρίσκεται στο σχολείο ή αντίστοιχα ένας προπονητής μπορεί να παρακολουθεί έναν αθλητή από απόσταση σε σχέση με την τιμή του σαχάρου. Είναι αυτονόητο να πούμε ότι τα συστήματα αυτά ήταν πάρα πολύ σημαντικά και βοήθησαν τα μέγιστα κατά την περίοδο του κορονοϊού. Αντίστοιχες μεταναλύσεις, όπως βλέπουμε εδώ, απέδειξαν ότι ένα σύστημα συνεχόμενος καταγραφής γλυκόζης οδήγησε σε γρήγορα ανίχνευση και πρόληψη των υπογλυκαιμικών επεισοδίων και καλύτερη γλυκαιμική ρύθμιση των ασθενών. Τα μέτρα που ήταν υποχρεωμένες νοσηλεύτριες ή γιατροί να εφαρμόζουν καθιστούσαν πολύ δύσκολο την παρακολούθηση ασθενών με σαχαρόδη διαβήτη, που καταλαβαίνετε ένας άνθρωπος να χρειάζεται να φορέσει την ειδική στολή και να κάνει μία μέτρηση του σαχάρου, πόσο πολύ δύσκολο είναι στην καθημερινή εφαρμογή. Βλέπουμε αντίστοιχα συστήματα, εδώ είναι της εταιρείας Medtronic, η εκτίμηση τιμής γλυκόζης είναι ένα πεντάλεπτο. Βλέπετε ο αισθητήρας πως είναι κολλημένος στο δέρμα μιας ασθενούς. Πρέπει να αλλάζει θέση ανατακτά χρονικά διαστήματα και ένας άνθρωπος μπορεί να δει την τιμή του σαχάρου με μεγάλη ευκολία. Αντίστοιχα, υπάρχουν συστήματα συναγερμών που οδηγούν για τα ψηλά ή τα χαμηλά σάχαρα. Αντίστοιχο σύστημα, και εδώ χρειάζεται βαθμονόμηση, δηλαδή ένας άνθρωπος με διαβήτη πρέπει να μετράει το ζάχαρο μια φορά την ημέρα προκειμένου να δίνει την πληροφορία στο σύστημα συνεχούς καταγραφής γλυκόζης για να γίνονται ακριβέστερες οι μετρήσεις. Αν 7 μέρες πρέπει να γίνεται αλλαγή του πομπού. Η απόκληση είναι πάρα πολύ καλή, το 9,66% θεωρείται αποδεκτό. Αντίστοιχη εταιρεία, η Dexcom, στην Ελλάδα δεν υπάρχει ακόμα. Έχει πολύ καλό λογισμικό και μπορεί ένας άνθρωπος με σαχαρόδη διαβήτη να βλέπει ακόμα και σε ένα ειδικό ρολόι χειρός την τιμή της γλυκόζης. Το μέλλον δείχνει ότι τα διάφορα αυτά συστήματα θα εξελιχθούν σε μεγάλο βαθμό. Βλέπουμε έναν αισθητήρα που χρειάζεται να αλλάξει θέση αντί για μία φορά την εβδομάδα, μία φορά το εξάμηνο. Και αυτός ο αισθητήρας είναι εμφυτεύσιμος. Οι αισθητήρες είναι πάρα πολύ εύχρηστοι, είναι ανθεκτικοί στο νερό, μπορούν να χρησιμοποιηθούν κατά διάρκεια του μπάνιου, κατά διάρκεια της άσκησης, σε θαλάσσια σπορ. Βλέπουμε ένα αντίστοιχο πρωταθλητή με σαχαρόδη διαβήτη, πόσο πολύ ευεργετημένος αισθάνεται από την χρήση ενός τέτοιου αισθητήρα. Αρκετά παιδιά, αλλά και οι ίδιοι γονείς, με αισθητήρες σαν και αυτούς, ξαναβρίσκουν πραγματικά τον ύπνο τους. Πολλές μητέρες στο παρελθόν σηκώνονταν κατά διάρκεια της νύχτας, φοβούμενοι ένα επεισόδιο υπογλυκαιμίας και μετρούσαν τα παιδιά, διακόπτοντας τον ύπνο τους. Η μέτρηση της γλυκόζης είναι απαραίτητο το εργαλείο και για απαιτητικές συναντήσεις. Βλέπουμε την πρώην Πρωθυπουργό της Βρετανίας σε μια συνάντηση με τον πρόεδρο των ΗΠΑ που χρησιμοποιεί έναν τέτοιο αντίστοιχο αισθητήρα καταγραφής δεδομένων του σαχάρου. Εδώ βλέπουμε ένα μοντέλο, την κόρη της Kate Moss, η οποία πραγματικά χρησιμοποιεί έναν αντίστοιχο αισθητήρα και πώς δείχνει αυτό αισθητικά. Πραγματικά, στο παρελθόν αυτά ήταν αδιανόητα, οι άνθρωποι με σαχαρόδη διαβήτη έκρυβαν το πρόβλημα, τώρα σταδιακά μεγάλες προσωπικότητες όπως πολιτικοί, μεγάλοι αθλητές, μοντέλα αρχίζουν να αποκαλύπτουν ότι έχουν σαχαρόδη διαβήτη και αυτό βοηθάει πάρα πολύ. Έτσι καταλαβαίνουμε ότι η συνεχής καταγραφή και παρακολούθηση της γλυκόζης αποτελεί αναγκαιότητα για τα άτομα με διαβήτη. Έχουμε πλέον πληροφορίες εκτός από μια απλή μέτρηση του ζαχάρου, έχουμε πληροφορίες για το μέσο όρο, την τυπική απόκληση, το συντελεστή μεταβλητότητα, την τάση του ζαχάρου, το προφίλ διακύμανσης, το ποσοστό χρόνου εντός εύρου στόχου, το χρόνο σε υπογλυκαιμία, τη χρονική διάρκεια με τιμή κάτω από 70 ή κάτω από 54 που υποδεικνύει κλινικά σημαντική υπογλυκαιμία, το βαθμό έκθεση στην υπογλυκαιμία, ανιχνεύονται νυχτερινά και ασυμπτωματικά υπογλυκαιμικά επεισόδια, είναι πραγματικά αναρρύθμιτα τα ωφέλη.
Σε αυτό το σημείο πρέπει να πούμε ότι οι διεθνείς κατευθυντήριες οδηγίες σε σχέση με το χρόνο εντός ευρωστόχου υποδεικνύουν ότι ο στόχος πρέπει να είναι 16 ώρες και 48 λεπτά την ημέρα, περίπου δηλαδή 70%. Και αντίστοιχα για το χρόνο σε υπογλυκαιμία, αυτό δεν πρέπει να ξεπερνάει τα 57 λεπτά την ημέρα, δηλαδή περίπου το 4%. Αν υποθέσουμε ότι αντιμετωπίζουμε ανθρώπους με διαβήτη κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης, οι στόχοι αυτοί γίνονται αυστηρότεροι. Βλέπουμε εδώ την αναφορά του προφίλ διακύμανσης από μια, συνεχόμενη καταγραφή γλυκόζης. Παίρνουμε πολλές πληροφορίες για το χρόνο πάνω από 250, αντιστοίχως για το χρόνο πάνω από 180, για το χρόνο σε υπογλυκαιμία, για τη μεταβλητότητα της γλυκόζης. Βλέπουμε εδώ συγκεκριμένως ότι συνήθως έχει 49,5 που είναι πάνω από το όριο του 36%. Το όριο αυτό έχει τεθεί καθώς έχει παρατηρηθεί ότι όταν ξεπερνιέται αυξάνεται στατιστικά σημαντικό κίνδυνος εμφάνισης ενός σοβαρού υπογλυκαιμικού επεισοδίου. Αντιστοίχως, βλέπουμε το γράφημα αυτό πόσο επιβοηθητικό είναι και μπορούμε να φανταστούμε τι γινόταν παλαιότερα που είχαμε απλά βιβλιαράκια που ο ασθενής κατέγραφε την τιμή της γλυκόζης με ένα στυλό. Εδώ βλέπουμε την αναφορά του προφίλ διακύμανσης γλυκόζης ενός ασθενούς, που πόσο επιβοηθητικό μπορεί να είναι σε σχέση με τις τάσεις της γλυκόζης. Βλέπουμε εδώ, κατά διάρκεια μετά το πρωινό γεύμα, γύρω σε 9 ώρα το πρωί, η τιμή του σαχάρου είναι αρκετά ψηλή και αναθεωρώντας ένα τέτοιο γράφημα, μπορούμε να δώσουμε αντίστοιχα οδηγίες ένας άνθρωπος με διαβήτη να χορηγεί περισσότερες μονάδες ινσουλίνης ταχείας δράσης, να είναι πιο επιθετικός για την κάλυψη του πρωινού γεύματος. Αντίστοιχες πληροφορίες μπορούμε να έχουμε καθ' όλη τη διάρκεια του 24ωρου. Βλέπουμε εδώ επίσης μία τάση για σχετικά χαμηλά σάχαρα κατά τη διάρκεια της νύχτας. Ο ρόλος των συστημάτων για την αντιμετώπιση σαχαρώδης διαβήτη είναι πάρα πολύ μεγάλος. Βλέπουμε 19% μείωση του χρόνου σε υπεργλυκαιμία, αύξηση του χρόνου εντός στόχου κατά 63 λεπτά την ημέρα, πάνω από μία ώρα δηλαδή, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Εδώ βλέπουμε τα αποτελέσματα μιας μεγάλης πολυκεντρικής μελέτης στην Ελλάδα, συμμετείχε και το Διαπτολογικό Κέντρο του Νοσοκομείου Υγεία. Η χρήση συνεχόμενης καταγραφής γλυκόζης βοήθησε τη γλυκαιμερική ρύθμιση ανθρώπων με σαχαρώδη διαβήτη τύπου 1. Αντίστοιχες μελέτες, βλέπουμε εδώ στο JAMA το 2017, δείχνουν την στατιστικά σημαντική μείωση της γλυκοζηλωμένης αιμοσφαιρίνης σε σχέση με την ομάδα ελέγχου που χρησιμοποίησε το συμβατικό τρόπο μέτρησης του σαχάρου από το δάχτυλο. Βλέπουμε μείωση κατά 50% του χρόνου σε υπογλυκαιμία, 43% έναντι 80 λεπτά μετά από 12 και αντίστοιχα 24 εβδομάδες. Μείωση του χρόνου σε υπογλυκαιμία σε έφηβους και νεαρούς ενήλικες. Και πολύ σημαντικό, το σύστημα συνεχόμενης καταγραφής γλυκόζης είναι η μείωση της υπογλυκαιμίας στα άτομα μεγάλης ηλικίας, πάνω από 60 έτη. Αυτό έχει πολύ μεγάλη σημασία δεδομένου του γεγονότος ότι μια υπογλυκαιμία σε άτομα μεγάλης ηλικίας μπορεί να δημιουργήσει πολύ σημαντικά προβλήματα, όπως σημαντικές αριθμίες. Και επίσης πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας ότι το καρδιαγιακό σύστημα ενός ανθρώπου με μεγάλη διάρκεια διαβήτη δυσκολεύεται σε μεγάλο βαθμό να προσαρμοστεί στις αιμοδυναμικές διαταραγές που μπορούν να συμβούν κατά διάρκεια μιας υπογλυκαιμίας. Η εφαρμογή ενός συστήματος συνεχόμενης καταγραφής γλυκόζης σε πραγματικό χρόνο είναι πολύ σημαντική και για τα άτομα με ανεπίγνωστη υπογλυκαιμία, καθώς, όπως δείχνει εδώ η μελέτη, μπορεί να μειώσει τις σοβαρές υπογλυκαιμίες σε ποσοστό 64%. Πολύ σημαντική είναι και η χρήση αντίστοιχων συστημάτων για τη μείωση των υπογλυκαιμιών σε νοσηλευόμενους ασθενείς. Πρέπει να τονιστεί ότι η χρήση συστημάτων συνεχόμενης καταγραφής γλυκόζης για χρονικό διάστημα 3 μηνών μπορεί να βελτιώσει σε μεγάλο βαθμό την ποιότητα ζωής και το κυριότερο να μειώσει το φόβο της υπογλυκαιμίας. Ο φόβος της υπογλυκαιμίας δημιουργεί ένα τεράστιο αίσθημα ανασφάλειας αν άθουμε σαχαρώδη διαβήτη όταν καλείται να λάβει μια απόφαση σε σχέση με την ινσουλίνη που πρόκειται να χορηγήσει για την κάλυψη ενός γεύματος. Ο φόβος της υπογλυκαιμίας έχει αποδειχτεί ότι μπορεί να συμβάλλει στην αύξηση της γλυκοζηλωμένης αιμοσφαιρίνης. Πολύ σημαντική είναι η συγκεκριμένη μελέτη που δείχνει ότι η χρήση συστήματος ενδεχόμενης καταγραφής γλυκόζης μπορεί να βελτιώσει την ποιότητα του ύπνου των γονέων. Στο παρελθόν, οι γονείς
φοβόντουσαν ότι το παιδί μπορεί να έχει πάθει υπογλυκαιμία κατά τη διάρκεια της νύχτας. Σε αυτό φταίμε και εμείς οι γιατροί, που πολλές φορές φοβόμαστε την υπογλυκαιμία περισσότερο και από τους ίδιους τους ασθενείς. Και βλέπετε πώς τα πράγματα σταδιακά αλλάζουν. Ο ρόλος των συστημάτων στην γλυκαιμική ρύθμιση κατά τη διάρκεια της άσκησης είναι επίσης κεφαλαιόδους σημασίας. Βλέπουμε εδώ έναν άνθρωπο με σαχαρό διαβήτη τύπου 1, επαγγελματίας ποδηλάτης. Βλέπει τη τιμή του ζαχάρου ανά πάσα στιγμή κατά διάρκεια ενός αγώνα και αντιστοίχως μπορεί να αντιδράσει προκειμένου να αποτρέψει την αύξηση, τη μείωση του ζαχάρου. Βλέπουμε μια άλλη μελέτη σε παιδιά που υποδεικνύει ότι το σύστημα της ενδεχόμενης καταρρύφησης της γλυκόζης αυξάνει τον χρόνο της σωματικής δραστηριότητας και μειώνει το φόβο της υπογλυκαιμίας, ο οποίος φόβος της υπογλυκαιμίας εμποδίζει πολλές φορές τα παιδιά και τους εφήβους να αθλούνται. Τα βέλη της τάσης γλυκόζης επίσης μπορούν να συμβάλλουν στη μείωση των συνεχόμενων διακοπών κατά τη διάρκεια της άσκησης και επίσης τη μείωση της ανάγκης για κατανάλωση υδατάνθρακων. Ο ρόλος των συστημάτων αυτών είναι πολύ μεγάλος και για την κοίηση. Βλέπουμε εδώ σημαντική μείωση της γλυκοζηλωμένης αιμοσφαιρίνης και πολύ μεγάλη βελτίωση της έκβασης των κοιήσεων. Το ποσοστό των κοιήσεων που έχουν παιδιά με υπέρβαρα, δηλαδή άνω της 90ης θέσης, είναι πολύ καλύτερος στα άτομα που χρησιμοποιούν το σύστημα συνεχόμενης καταρρύφησης γλυκόζης. Το αποτέλεσμα της συγκεκριμένης μελέτης υποδεικνύει στο σύστημα υγείας στο Ηνωμένο Βασίλειο να χορηγεί ήδη από πέρυσι δωρεάν τα συστήματα αυτά σε όλες τις εγγύους με σαχαρό διαβήτη τύπου 1. Οι προβληματισμοί είναι οι ακόλουθοι. Πρώτον, η ακρίβεια των μετρήσεων. Ειδικά την πρώτη μέρα που χρησιμοποιείται ένα τέτοιο σύστημα, οι μετρήσεις μπορεί να μην έχουν την καλύτερη δυνατή ακρίβεια. Βέβαια, αυτό σταδιακά βελτιώνεται. Βλέπουμε δηλαδή από το 2014 έως το 2019 τεράστια διαφορά. Από το 2017 έως έχουμε πλέον 10,9% διαφοροποίηση. Και πρέπει να υποθεί επίσης ότι τα επίπεδα της γλυκόζης στο διάμεσο υγρό τείνουν να καθυστερούν 5 με 10 λεπτά συγκριτικά με τα επίπεδα της γλυκόζης στο αίμα. Και αυτό μπορεί να δημιουργήσει προβλήματα, όπως βλέπουμε εδώ, μια τιμή ζαχάρου 250, το βέλος στάσης είναι προς τα πάνω, στην πραγματικότητα το ζάχαρο είναι πολύ μεγαλύτερο από ό,τι υποδεικνύεται εδώ. Αντιστοίχως, υπογλυκαιμίας, βλέπουμε μια τιμή γλυκόζης 75, η υπογλυκαιμία εκείνη τη στιγμή, αυτή τη στιγμή δεν είναι υπογλυκαιμία, είναι ζάχαρο 75, αλλά στην πραγματικότητα μπορεί να έχουμε υπογλυκαιμία. Πολλές φορές τα άτομα με διαβήτη επηρεάζονται από τις μετρήσεις, ειδικά όταν διορθώνουν ένα υπογλυκαιμικό επεισόδιο. Η συσκευή δείχνει τι συμβαίνει 5 με 10 λεπτά πιο πριν. Μπορεί κάποιος να έχει καταναλώσει μια τεράστια ποσότητα γλυκόζης προκειμένου να διορθώσει την υπογλυκαιμία. Το μηχάνημα να δείχνει ότι βρίσκεται ακόμα σε υπογλυκαιμία, με αποτέλεσμα η υπερκατανάλωση γλυκόζης να οδηγήσει σε αντιρροπιστική υπεργλυκαιμία. Οι ερυθμοί στο δέμα επίσης είναι πάρα πολύ συχνό φαινόμενο, απλά είναι σχετικά ήπια. Πολύ σημαντικό είναι το φαινόμενο του επαγγελματία διαβητικού. Δυστυχώς οι άνθρωποι που χρησιμοποιούν τέτοια μηχανήματα πολλές φορές μπορούν να ασχολούνται από το πρωί μέχρι το βράδυ με το ζάχαρο. Αντί να ασχολούνται δηλαδή, με τις υπόλοιπες δραστηριότητές τους, μπορεί ανά πάσα στιγμή να μετράνε το ζάχαρο και βλέπετε εδώ το ποσοστό εντός εύρω στόχου να μετατρέπεται σε κάποιο είδους ηλεκτρονικού παιχνιδιού που προσπαθούν να το τερματίσουν. Η ρύθμιση του διαβήτη φυσικά δεν είναι μόνο μια καλή γλυκοζηλωμένη ή ο χρόνος εντός εύρω στόχου πάνω από 70%, είναι να κάνει ένας άνθρωπος με διαβήτη και όλες τις υπόλοιπες δραστηριότητες του χωρίς πρόβλημα. Όλες τις τεχνολογίες τώρα σε σχέση με τη χορήγηση της ινσουλίνης. Η ινσουλινοθεραπεία παλαιότερα ήταν ο φόβος και ο τρόμος. Βλέπουμε τις αντίστοιχες γελιογραφίες και σταδιακά βλέπουμε τα σύγχρονα στυλών ινσουλίνης, πόσο εύχριστα είναι και ένας άνθρωπος μπορεί πραγματικά να το έχει στην τσέπη του και όποτε θέλει να κάνει λίγες μονάδες ινσουλίνης, όπως επιβάλλει και το εντατικοποιημένο σύστημα ινσουλινοθεραπείας, μπορεί να χορηγεί την ινσουλίνη πάρα πολύ εύκολα. Παλαιότερα χρειαζόταν βράσιμο των συρρήγκων που χορηγεί την ινσουλίνη, οι οποίες ήταν γυάλινες. Τα έξυπνα στυλών ινσουλίνης πλέον μπορεί να αποστέλνουν και τα δεδομένα στο κινητό τηλέφωνο, να έχουμε δηλαδή μια ολοκληρωμένη εικόνα σε σχέση με τις ενέσεις ινσουλίνης. Πολλές φορές άνθρωποι, ειδικά μεγαλύτερης ηλικίας, έχουν ξεχάσει αν έχουν κάνει την ινσουλίνη ή όχι. Και βλέπετε εδώ υπάρχουν και άλλες δυνατότητες, όπως να γίνεται καταγραφή της θερμοκρασίας της ινσουλίνης, που μπορεί να βοηθήσει ανθρώπους οι οποίοι έχουν σαχαρό διαβήτη τύπου 1 και ζουν σε χώρες με πάρα πολύ ζέστη, όπως αφρικάνικες χώρες κλπ.
Βλέπουμε τις σύγχρονες αντλίες συνεχόμενης χορήγησης ινσουλίνης. Πραγματικά υπάρχουν πάρα πολλές. Και βλέπουμε τι γινόταν στο παρελθόν. Αντίστοιχες αντλίες τις φορούσαν στην πλάτη. Ζήγησαν πάρα πολλά κιλά. Και συγκρινόμενος με την αντλία αυτή τη στιγμή, καταλαβαίνουμε πόσο πολύ έχει εξελιχθεί η επιστήμη σε αυτό το τομέα. Εδώ βλέπουμε ένα σύστημα συνεχούς έγκυσης της ινσουλίνης, υποβοηθούμενο από σύστημα συνεχούς καταγραφής της γλυκόζης, που είναι και αυτή τη στιγμή ο σύγχρονος τρόπος θεραπείας του αγχώδους διαβήτη τύπου 1. Φυσικά, η αντλία ινσουλίνης δεν είναι για όλα τα άτομα με διαβήτη. Ένας άνθρωπος μπορεί να ρυθμιστεί πάρα πολύ καλά με το στυλό ινσουλίνης και με μια συσκευή συνεχόμενης καταγραφής. Δεν είναι απαραίτητη φυσικά η χρήση αντλίας ινσουλίνης. Βλέπετε πως μοιάζει η αντλία ινσουλίνης σε έναν άνθρωπο με σαχαρόδη διαβήτη. Όπως καταλαβαίνετε, ένας άνθρωπος με σαχαρόδη διαβήτη δεν μπορεί να ρυθμιστεί εύκολα και όπως θα δείξουμε παρακάτω, η αντλία πραγματικά αποτελεί επανάσταση. Το πρόβλημα του καλωδίου που χορηγεί την ινσουλίνη από την αντλία στον υποδόριο ιστό, όπως βλέπετε, έχει εξαλειφθεί πλέον με τις αντλίες που είναι λεγόμενες patch pumps. Αυτές αλλάζουν θέση ανά τρεις μέρες και δεν υπάρχει το λεγόμενο σωληνάκι. Βλέπουμε πώς γίνεται η χορήγηση ινσουλίνης στην αντίστοιχη συσκευή και πώς ένας άνθρωπος με διαβήτη από το κινητό τηλέφωνο μπορεί να δώσει εντολή για χορήγηση μιας δοσολογίας ινσουλίνης. Όπως είναι αυτονόητο, μέσω της χρήσης των αντλιών ινσουλίνης, αποφεύγονται συνεχόμενα τρυπήματα που συνεπάγεται η ενδεδοκοπημένη ινσουλιναθεραπεία. Βλέπουμε δηλαδή για ένα διάστημα ενός μήνα πόσες ενέσεις ινσουλίνης κάνει ένας άνθρωπος που χρησιμοποιεί τα στυλό ινσουλίνης σε σχέση με έναν άνθρωπο που χρησιμοποιεί την αντλία, ο οποίος χρειάζεται να αλλάξει τον καθητήρα έγχυσης ανά 2 με 3 μέρες. Οι αντλίες ινσουλίνης είναι κατάλληλες για άτομα με ανεπαρκή ρύθμιση του σαχαρώδη διαβήτη, για άτομα με συχνά και σοβαρά επεισόδια υπογλυκαιμίας και ειδικά για τα άτομα με το σύνδρομο ανεπίγνωσης υπογλυκαιμίας, για άτομα στα οποία παρατηρούνται μεγάλες και απρόβλεπτες διακυμάνσεις του σαχάρου και διάρκεια της ημέρας, στα άτομα που έχουν φόβο για τα συνεχή τρυπήματα των ενέσεων, όταν η ρύθμιση του σαχάρου είναι πολύ δύσκολη, όταν ο άνθρωπος με διαβήτη έχει μια επαγγελματική ζωή πάρα πολύ απαιτητική. Φανταστείτε έναν δικηγόρο να σταματήσει την αγόρευσή του, γιατί εκείνη τη στιγμή πρέπει να μετρήσει το ζάχαρο, ή έναν πολιτικό κατά διάρκεια ενός απαιτητικού υπουργικού συμβουλίου. Φανταστείτε τι γινόταν στο Ηνωμένο Βασίλειο με την πρωθυπουργό της Αγγλίας τότε, πόσο διαφορετική θα ήταν η ζωή της αν χρησιμοποιούσε, έπρεπε να διακόψει αναδιαστήματα προκειμένου να μετρήσει το σάχαρο. Η κύηση επίσης είναι ένδειξη, ειδικά αν είναι επιπλεγμένη, δηλαδή μεγάλη ηλικία, πολύδημη κύηση, που χρειαζόμαστε μια πολύ αυστηρή ρύθμιση του ζαχάρου. Και επίσης είναι κατάλληλη για ειδικές περιπτώσεις ατόμων με σαχαροδιαβήτη τύπου 2. Στην Ελλάδα δεν έχει δοθεί ακόμα, δεν αποζημιώνονται οι αντλίες για τα άτομα με σαχαροδιαβήτη τύπου 2. Βλέπουμε σημαντική βελτίωση της γλυκοζηλωμένης αιμοσφαιρίνης σε σχέση με την ομάδα ελέγχου για τα άτομα που χρησιμοποιούν αντλία. Βλέπουμε ένα πολύ καλό ποσοστό που είχαμε η ομάδα του Διαβητολογικού Κέντρου εδώ στο Υγεία. Γλυκοζηλωμένη αιμοσφαιρίνη 6,9%. Πρέπει να υποθεί ότι αυτή τη στιγμή, όπως δείχνουν τα δεδομένα της Διεθνούς Βιβλιογραφίας, το ποσοστό που επιτυγχάνει η γλυκοζηλωμένη αιμοσφαιρίνη κάτω από 7% στα άτομα σε αγχώδη διαβήτη τύπου 1 κυμαίνεται μεταξύ 30 με 35%. Ο τρόπος με τον οποίο οι αντλίες ινσουλίνης βελτιώνουν την αντιμετώπιση του αγχώδη διαβήτη γίνεται αντιληπτός από τη συγκεκριμένη εικόνα. Βλέπουμε πώς γίνεται ακριβέστερη μίμηση των αναγκών του ατόμου σε ινσουλίνη. Άμα χρησιμοποιούμε ένα σκεύασμα ινσουλίνης μακράς δράσης, δεν μπορούμε να δώσουμε φυσικά εντολή να χορηγείται μεγαλύτερη ποσότητα ινσουλίνης κατά διάρκεια των πρωινών ωρών, που οι ανάγκες ινσουλίνης είναι μεγαλύτερες, ή αντιστοίχως κατά διάρκεια της νύχτας να χορηγείται μικρότερη ποσότητα. Καταλαβαίνουμε δηλαδή πώς μπορούμε να εξοδομικεύσουμε και για έναν άνθρωπο ο οποίος αντιμετωπίζει το φαινόμενο της αυγής, όπως βλέπουμε εδώ, μπορεί να δώσουμε εντολή να χορηγείται μεγαλύτερη ποσότητα ινσουλίνης και να λύσουμε αυτό το πρόβλημα. Πολλά άτομα με διαβήτη, λόγω αυτού του γεγονότος,
συναντούσαν πολύ μεγάλες δυσκολίες στη ρύθμιση του Ζαχάρου. Και φυσικά το φαινόμενο της αυγής αποτελεί απόλυτη ένδειξη για χρήση αντλίας ινσουλίνης. Τα συστήματα συνεχόμενης έγχυσης ινσουλίνης έχουν ειδικά λογισμικά, τα οποία μπορούν να βοηθήσουν σε σχέση με την αποφυγή των υπογλυκαιμικών επεισοδίων. Βλέπουμε εδώ το σύστημα Predictive Low Glucose Management της Medtronic, δίνει δυνατότητα να προβλέπεται 30 λεπτά νωρίτερα η εμφάνιση των υπογλυκαιμιών και να διακόπτεται αυτόματα η παροχή ινσουλίνης προτού καν γίνει το υπογλυκαιμικό επεισόδιο. Βλέπουμε εδώ η πράσινη γραμμή είναι η ποσότητα της ινσουλίνης που χορηγείται και εδώ πέρα είναι τα επίπεδα της γλυκόζης. Εδώ η αισθητήρα του ζαχάρου κατά διάρκεια της νύχτας αντιλαμβάνεται ότι το ζάχαρο πρόκειται να πέσει σε υπογλυκαιμικά επίπεδα. Οπότε δίνεται εντολή να σταματήσει η χορήγηση ινσουλίνης που καλύπτει τις βασικές ανάγκες. Οπότε το ανατάσσεται ένα επερχόμενο υπογλυκαιμικό επεισόδιο χωρίς την κατανάλωση υδατανθράκων. Κατά διάρκεια της νύχτας, καταλαβαίνετε, ένας άνθρωπος με διαβήτη, άμα σηκωθεί κάθιδρος, αυτό μπορεί να διαταράξει τον ύπνο του και με ό,τι αυτό μπορεί να συνεπάγεται σε σχέση με την ποιότητα ζωής την επόμενη μέρα. Επίσης, ο φόβος της υπογλυκαιμίας οδηγεί πολλές φορές τα άτομα με σαχαρό διαβήτη να θέλουν να κοιμούνται με σάχαρα πάρα πολύ ψηλά, προκειμένου να μην έχουν υπογλυκαιμία κατά διάρκεια της νύχτας. Βλέπουμε εδώ σε έναν άλλον άνθρωπο με διαβήτη πώς προλαμβάνει την υπογλυκαιμία καθ' όλη τη διάρκεια της ημέρας χωρίς να λαμβάνονται υδατάνθρακες. Βλέπουμε εδώ σταματάει η αντλία και ανατάσσονται όλα τα επερχόμενα υπογλυκαιμικά επεισόδια. Η λήψη υδατάνθρακων για την αντιμετώπιση υπογλυκαιμικών επεισοδίων μπορεί να οδηγήσει και σε αύξηση σωματικού βάρους. Το σύστημα αυτό, με βάση τα στοιχεία των ανθρώπων που παρακολουθούμε στο κέντρο μας, δείχνει ότι λειτουργεί περίπου 2 με 2,5 φορές κατά διάρκεια της μέρας. Και βλέπετε, σε αντίστοιχη μελέτη του 2017, πώς το σύστημα αυτό μπορεί να προλάβει ως και 3 υπογλυκαιμικά επεισόδια ημερησίως. Σημαντική μελέτη σταθμός, η χρήση αντίστοιχων συστημάτων είχε ως αποτέλεσμα μείωση της νυχτερινής υπογλυκαιμίας κατά 63% και εκμυδένιση των επεισοδίων σοβαρής υπογλυκαιμίας. Πρέπει να πούμε ότι ένα επεισόδιο σοβαρής υπογλυκαιμίας είναι αυτό το οποίο χρειάζεται βοήθεια ένας ασθενής με διαβήτη, χρειάζεται βοήθεια ενός τρίτου ατόμου προκειμένου να βοηθηθεί για να ανατάξει την υπογλυκαιμία. Βλέπουμε εδώ παραδείγματα ασθενών, πώς ένας πολύ δύσκολος διαβήτης, μεγάλες διακυμάνσεις γλυκόζης, πώς με τη βοήθεια της αντλίας ινσουλίνης έχουμε ομαλοποίηση των σαχάρων και βελτίωση γλυκοζωμένης αιμοσφαιρίνης. Ένα ακόμα χαρακτηριστικό των αντλιών είναι τα διάφορα λογισμικά αυτόματα υπολογισμού των δόσεων. Γίνεται ένα suggestion από την αντλία σε σχέση με τη δόση ινσουλίνης, ανάλογα με την τιμή του ζαχάρου εκείνη τη στιγμή, την ποσότητα των υδατανθράκων του γεύματος και την τυχόν παρουσία ενεργής ινσουλίνης από προηγούμενη δόση. Μπορεί να βοηθήσει σε μεγάλο βαθμό τα άτομα με διαβήτη όταν καλούνται να λάβουν μία απόφαση σε σχέση με την ινσουλίνη που πρέπει να κάνουν για να καλύψουν ένα γεύμα. Και τα λάθη στον υπολογισμό της ινσουλίνης είναι πραγματικά πάρα πολύ συχνά στα άτομα με διαβήτη. Ίσως το κυριότερο αίτιο της υπογλυκαιμίας είναι μια κακή εκτίμηση σε σχέση με την ινσουλίνη ταχείας δράσης που χρειάζεται να χορηγηθεί για να καλυφθεί ένα γεύμα. Πραγματικά, ακόμα και ο πιο έμπειρος διαβητικός μπορεί να κάνει λάθος όταν πρόκειται να εκτιμήσει την ποσότητα των υδατανθράκων που περιέχεται σε ένα γεύμα και πόση ινσουλίνη πρέπει να κάνει εκείνη τη στιγμή για να το καλύψει. Όπως δείξαμε και πιο πριν, αν ένας άνθρωπος με διαβήτη τη δεδομένη χρονική στιγμή έχει ζάχαρο 100, εκείνη τη στιγμή στην κυκλοφορία του αίματος κυκλοφορεί ένα κουταλάκι ζάχαρης, 4 δηλαδή γραμμάρια. Αν καταναλώσει δηλαδή ένα γλυκό που μπορεί να περιέχει 15 και 20 γραμμάρια γλυκός, καταλαβαίνετε πως αυτό μπορεί να εκτοξεύσει το ζάχαρο. Βλέπουμε εδώ τα διάφορα ειδικά μπόνους των αντλιών συνεχόμενης χορήγησης ινσουλίνης, το κανονικό μπόνους για τα συμβατικά γεύματα, παρατεταμένο μπόνους για γεύματα μεγάλης διάρκειας που συνηθίζονται στην Ελλάδα, σε περιπτώσεις διαβητικής γαστροπάρεσης, για γεύματα χωρίς υδατάνθρακες και το διφασικό μπόνους όταν το γεύμα μπορεί να περιέχει μεγάλη ποσότητα λίπους, ταυτόχρονα με μεγάλη ποσότητα υδατανθράκων. Βλέπουμε εδώ ένα παράδειγμα επιτυχούς κάλπης γεύματος όπως το ανωτέρω, με τη χορήγηση της διφασικής μπόνους ινσουλίνης,
Δίνεται εδώ εντολή, χωρίς 2,7 μονάδων ινσουλίνης άμεσα και 2,5 μονάδων παρατεταμένα για διάστημα περίπου 3,5 ώρων. Και βλέπουμε πως η τιμή του ζαχάρου είναι απόλυτα ομαλή από άνθρωποι που παρακολουθούμε στο Διαβητολογικό Κέντρο στο Υγεία. Αντίστοιχα, εδώ βλέπουμε ένα παράδειγμα επιτυχούς κάλυψης γεύματος, όπως ένα πρωτεϊνούχο γεύμα, με χορήγηση παρατεταμένης μπόλους δόσης. Δίνεται εντολή χορήγηση 3 μονάδων ινσουλίνης για την κάλυψη 15 περίπου γραμμαρίων για παρατεταμένο χρονικό διάστημα. Η εξέλιξη των αντιλώνων ινσουλίνης πραγματικά είναι εντυπωσιακή. Πλέον υπάρχουν διάφοροι αλγόριθμοι, οι οποίοι δίνουν στην αντιλία του τη δυνατότητα να χορηγεί αυτόνομα ινσουλίνη. Η εταιρεία Medtronic, το Πανεπιστήμιο του Cambridge, τα Πανεπιστήμια του Μομπελιέ, της Πάντοβα, της Λουμπλιάνα, της Βοστόνης, πραγματικά διαρκώς εξελίσσουν προγράμματα, αλγόριθμους, προκειμένου το κύκλωμα της αντιλίας ινσουλίνης να κλείσει, να αυτονομηθούν δηλαδή οι αντιλίες και να χορηγούν την ινσουλίνη χωρίς κάποια παρέμβαση από το χρήστη. Βλέπουμε εδώ ένα αντίστοιχο λογισμικό, το οποίο είναι κατασκευασμένο από άτομα με σαχαρόδι διαβήτη και γονείς ατόμων με σαχαρόδι διαβήτη. Σταδιακά το κύκλωμα κλείνει και το μεγάλο πρόβλημα είναι αυτό που είπαμε πιο πριν, το οποίο είναι πώς ένας άνθρωπος με διαβήτη θα καλύψει ένα γεύμα. Τα συστήματα που έχουν αναπτυχθεί μέχρι στιγμής δεν μπορούν να είναι αποτελεσματικά για την κάλυψη των γευμάτων. Δεδομένου ότι αν δεν δοθεί η ειδοποίηση στην αντιλία ενσουλίνης ότι πρόκειται το σάχαρο να ανέβει γρήγορα, επειδή η γλυκόζα απορροφάται πάρα πολύ γρήγορα και λόγω της φαρμακοκινητικής ενσουλίνης, πραγματικά είναι πολύ δύσκολο να καλυφθεί ένα γεύμα επαρκώς από τα υπάρχοντα λογισμικά συστήματα. Οι σύγχρονες αντιλίες ινσουλίνης, όπως βλέπετε, μπορούν να προσαρμόζουν τη χορήγηση της ινσουλίνης με βάση τις τιμές του ζαχάρου σε πραγματικό χρόνο και είναι πολύ αποτελεσματικές για την κάλυψη περιόδων που δεν περιέχουν γεύματα. Βλέπουμε εδώ τι γινόταν με τις παλιότερες αντιλίες ινσουλίνης. Γινόταν ένας προγραμματισμός από πριν σε σχέση με τη χορήγηση της ινσουλίνης και βλέπουμε τώρα πώς αυξομειώνεται δεκάδες φορές μέσα στο 24ωρο ινσουλίνη. Βλέπουμε εδώ για ένα χρονικό διάστημα κάποιας ώρας δεν χορηγείται καθόλου ινσουλίνη. Μετά έχουμε μια μεγάλη αύξηση της χορήγησης ινσουλίνης, μετά μείωση. Μιμούμαστε δηλαδή τον τρόπο λειτουργίας του φυσιολογικού β' κυτάρου του παγκρέατος. Θυμίζει δηλαδή πολύ τη λειτουργία του β' κυτάρου του παγκρέατος, σε σχέση δηλαδή με τα στυλό ινσουλίνη σε μια τεράστια επανάσταση. Και βλέπουμε εδώ τα σύγχρονα συστήματα αντιλίων ινσουλίνης, πώς κάνουν ακόμα και αυτόματες διορθώσεις με τα γευματικά, αν υποθέσουμε το ζάχαρο πάει να ξεφύγει. Αυτό δεν έχει εξελιχθεί πάρα πολύ, αλλά βλέπετε πώς μια μικρή δόση ινσουλίνης, αν υποθέσουμε το ζάχαρο πάει να ξεφύγει, πώς μπορεί να ανατάξει ένα επερχόμενο υπεργλυκαιμικό επεισόδιο. Βλέπουμε εδώ σε έναν άνθρωπο που παρακολουθούμε στην κλινική, πώς η αντιλία 29 φορές μέσα σε ένα 24ωρο παρενεύει προκειμένου να αποτρέψει ένα υψηλό ζάχαρο. Βλέπουμε εδώ τιμές του ζαχάρου πραγματικά καταπληκτικές. Φυσικά και οι μελέτες υποδεικνύουν ότι τα συστήματα αυτά είναι πολύ καλύτερα σε σχέση με την γλυκαιμική ρύθμιση όταν χρησιμοποιούνται τα συμβατικά συστήματα αντιλίων ινσουλίνης. Οι αντιλίες είναι πολύ σημαντικές και για την άσκηση. Πρέπει να τονιστεί ότι δεν υπάρχει κάποια στρατηγική αυτή τη στιγμή η οποία να διασφαλίζει απόλυτα τη ρύθμιση του ζαχάρου και τη διάρκεια της άσκησης. Πρέπει να τονιστεί ότι η αερόβια άσκηση μπορεί να προκαλέσει υπογλυκαιμία κατά τη διάρκεια της άσκησης, αλλά και πολλές ώρες μετά, ακόμα και 18 και 24 ώρες. Ενώ αντίστοιχα η αναερόβια άσκηση, λόγω της αύξησης της υπατικής παραγωγής γλυκόζης, μπορεί να αυξήσει το σάκαρο. Βλέπουμε εδώ μια μελέτη που χρησιμοποιήθηκαν άτομα με σαχαρόδι διαβήτη τύπου 1, η κατάβαση του φαραγγιού της Σαμαριάς, 13 χιλιόμετρα. Μελετήθηκαν άτομα σαχαρόδι διαβήτη τύπου 1 που χρησιμοποιούν αντιλίες ινσουλίνης, έναντι ατόμων που χρησιμοποιούν το συμβατικό σύστημα και τα άτομα με αντιλίες ινσουλίνης πραγματικά επέδειξαν πολύ καλύτερη γλυκαιμική ρύθμιση κατά τη διάρκεια της άσκησης, αλλά και πολλές ώρες μετά, που είναι και η ώρα που συμβαίνουν οι υπογλυκαιμίες. Εδώ βλέπουμε οι διάφοροι αλγόριθμοι των σύγχρονων αντιλίων ινσουλίνης.
Μπορεί να τεθεί ένας προσωρινός στόχος των 150 mg, το οποίο μπορεί να διασφαλίζει την πρόληψη υπογλυκαιμίας. Ένα αντίστοιχο σύστημα, δεν κυκλοφορεί ακόμα στην Ελλάδα, χρησιμοποιεί εύρος στόχου για την άσκηση, δηλαδή δίνουμε εντολή ο στόχος της γλυκόζης να είναι μεταξύ 140 και 160 και αντιστοίχως το κύκλιμα χορήγησης ινσουλίνης αυξομειώνει τη χορήγησή της προκειμένου να είναι πιο κοντά σε αυτό τον στόχο, προκειμένου να διασφαλιστεί ένα υπογλυκαιμικό επεισόδιο. Η επιστήμη εξελίσσεται. Βλέπουμε εδώ ένα κλειστό κύκλωμα για ρύθμιση της γλυκόζης χωρίς ανάγκη ανακοίνωσης της άσκησης. Έχει χρησιμοποιηθεί από το Πανεπιστήμιο του Portland. Εμπειρία έχει έναν αισθήρα επιτάξεις του σώματος, δηλαδή αντιλαμβάνεται ο αισθήρας πότε ένας αθλητής ξεκινά την άσκηση. Αισθητήρες εκτίμησης καρδιακής συχνότητας, οπότε με αυτόν τον τρόπο γίνεται αντίληψη τη ένταση της άσκησης. Ένα αισθητήρα τη γλυκόζη, έχει χρησιμοποιηθεί ο Dexcom στο συγκεκριμένο σύστημα. Δύο αντλίες της εταιρείας Tandem, ένα για τη χορήγηση ινσουλίνης και ένα για τη χορήγηση γλυκαγόνης, για την πρόληψη υπογλυκαιμίας. Και φυσικά υπάρχει και ένα ειδικό σύστημα λογισμικό, το οποίο μπορεί να βοηθήσει στην πρόληψη της υπό- και της υπεργλυκαιμίας. Και βλέπουμε εδώ πώς ένα τέτοιο σύστημα μπορεί να συμβάλλει σε μείωση κατά 76% των υπογλυκαιμικών επεισοδίων έναντι της συμβατικής αντλίας. Οι αντλίες είναι σημαντικές και για τα άτομα σαχαροδιαβήτη τύπου 2, μπορούν να συμβάλλουν στη μείωση των συνολικών μονάδων της ινσουλίνης και να βοηθήσουν και στη βελτίωση γλυκοζηλιωμένης και είναι σημαντικές επίσης και για την κοίηση. Βλέπουμε εδώ τα αντίστοιχα συστήματα που εφαρμόστηκαν στις αρχές της δεκαετίας του 80 στο νοσοκομείο Αλεξάνδρα. Στο Υγεία και Μητέρα εφαρμόστηκαν από τον κύριο Ζούπα στα μέσα της δεκαετίας του 80 και βλέπουμε τις αντλίες ινσουλίνης νέας γενιάς και οι οποίες πραγματικά μπορούν να βοηθήσουν σε περίπτωση μιας επιπλεγμένης κοίησης. Ειδικά στην περίπτωση σαχαρότητα διαβήτη τύπου 1, που έχουμε έναν λεγόμενο ατίθασο διαβήτη, πραγματικά τα αποτελέσματα είναι πολύ εντυπωσιακά σε σχέση με την έκβαση των κοιήσεων. Οι αντενδείξεις για την τοποθέτηση της αντλίας είναι ευνόητο ότι τα άτομα που είναι ψυχολογικά ασταθή δεν μπορούν να έχουν αντίστοιχο όφελος. Και φυσικά το αίσθημα ξένου σώματος είναι ο κύριος λόγος για τον οποίο τα άτομα με διαβήτη δεν χρησιμοποιούν την αντλία. Όπως καταλαβαίνετε, ένας εύβος είναι πολύ δύσκολο να δεχτεί την ύπαρξη μιας αντλίας πάνω στο σώμα του. Επίσης, είναι τα λεγόμενα προβλήματα τείνουν σταδιακά να μειώνονται. Βλέπουν ανθρώπους με αντλία ινσουλίνης σε αεροδρόμια, ειδικά στο παρελθόν, και θεωρούσαν πολλές φορές ότι πρόκειται περί κάποιας βόμβας, ότι ο άνθρωπος ήταν ζωσμένος με εκρηκτικά ή κάτι τέτοιο. Υπάρχουν και αντίστοιχα ανέκδοτα σε σχέση με αντιδράσεις ανθρώπων που εργάζονται σε αεροδρόμια. Οι τιμές των αντλιών επίσης είναι ανασταλτικός παράγοντας, ειδικά στις οικονομικά αναπτυσσόμενες χώρες. Παρ' όλα αυτά όμως, μελέτες ήδη από το 2015 δείχνουν ότι υπάρχει cost effectiveness, δηλαδή αν κάποιος συνυπολογίσει τα ωφέλη της αντλίας έναντι του κόστους, σταδιακά φαίνεται ότι η αντλία αξίζει το οποιοδήποτε κόστος. Φυσικά, η αντλία χρειάζεται μια απευθυνότητα. Βλέπουμε μια δημοσίευση πρόσφατα, 2020. Τα άτομα που χρησιμοποιούν αντλία ινσουλίνης, όταν δεν πιστοποιούν καθημερινά ότι η συσκευή λειτουργεί κανονικά, μπορεί αυτό να οδηγήσει σε σοβαρή απορρίθμιση του ζαχάρου, δηλαδή επεισόδια διαβητικής κετοξέωσης και είχαμε και μια ακραία περίπτωση που ένας άνθρωπος οδηγήθηκε ακόμα και στο θάνατο. Οι κίνδυνοι είναι πάρα πολλοί. Αυτό αφορά φυσικά ανθρώπους όπως η πρώην Πρωθυπουργός της Βρετανίας. Μπορεί ένας χάκερ να δώσει εντολή στην αντλία από απόσταση να κάνει μια τεράστια δόση ινσουλίνης, η οποία μπορεί να είναι θαλάσσιμη για το άτομο με διαβήτη. Παρ' όλη αυτή την τεχνολογία, όλα αυτά τα επιτεύγματα που ανέφερα πιο πριν, μέχρι σήμερα δεν μπορούμε να πετύχουμε εύκολα τους στόχους της γλυκαιμικής ρύθμισης. Βλέπουμε εδώ τα άτομα που χρησιμοποιούν αντλία ινσουλίνης, είτε το συμβατικό σύστημα με τις ενές, ακόμα και τώρα ο μέσος όρος δεν μπορεί να πετύχει την γλυκοζηλωμένη ημοσφαιρίνη κάτω από 7%, που είναι και ο στόχος. Έτσι χρειάζεται ακόμα πάρα πολύ δουλειά και κυρίως στον τομέα της ψυχολογίας, προκειμένου τα άτομα με σαχαρό διαβήτη να ωφελούνται πραγματικά από τη χρήση της αντλίας.
Σε αντίστοιχη μελέτη από το Διαβδολικό Κέντρο του Υγεία, φαίνεται ότι τα ψυχολογικά σταθή άτομα δεν έχουν αντίστοιχο όφελος από τη χρήση των αντιλίων. Ο δρόμος προς τεχνικό πάγκρεας φτάνει σταδιακά προς το τέλος και όσο εξελίσσεται η τεχνολογία, τόσο θα περιορίζεται και το φάσμα των πραγμάτων που πρέπει κάθε άνθρωπος με διαβήτη να σκέφτεται ταυτόχρονα με την κάθε δραστηριότητα. Βλέπουμε εδώ τι σκέφτεται ένας άνθρωπος με σαχαρόδη διαβήτη, παράλληλα με έναν άνθρωπο ο οποίος δεν έχει σαχαρόδη διαβήτη. Ένας άνθρωπος δηλαδή με διαβήτη, κατά τη διάρκεια οποιασδήποτε δραστηριότητας, θα πρέπει να σκέφτεται πώς θα αντιδράσει όταν το σάχαρο ανεβαίνει, όταν το σάχαρο κατεβαίνει. Και αυτό φυσικά, όσο και η εξέλιξη τεχνολογίας να βοηθάει, πραγματικά ακόμα έχουμε δρόμο προκειμένου να πούμε ότι έχουμε φτάσει στο τέλος. Πάντα ο άνθρωπος είναι στο επίκεντρο. Πρέπει να συζητάμε τους ανθρώπους με διαβήτη σε σχέση με την τεχνολογία. Ποτέ δεν πρέπει να επιβάλλεται. Οπότε χρειάζεται ακόμα δρόμος προκειμένου να χρησιμοποιείται η τεχνολογία με κατάλληλο τρόπο για να έχουμε την καλύτερη δυνατή ρύθμιση και με την αποδοχή φυσικά του ανθρώπου με σαχαροδιαβήτη. Ευχαριστώ πολύ.